ξεκινήσω κάτι. Ο γιος μου στο γυμνάσιο. Είναι ο γιος μου και δημοτικό είναι τρία. Α, έχει τρία. Τα δικά σου τι είναι τώρα. Είναι 7 και 5. Α, είναι μικρά ακόμα. Α, τελείωσε το σχολείο τώρα. Έχετε πολύ μέλλον. Πώς πάτε? Κάτσι, πάμε πολύ καλά. Κάνουμε πολλή δουλειά με το συνέδριο. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα με μια βαλίτσα στο χέρι. Αλλά πάει πάρα πολύ καλά. Διψάει ο κόσμος στην Ολύση και επειδή έχουμε προβάλει το σχέδιο Ελλάδα, έρχονται όλοι οι παραγωγικοί φορείς, όλοι οι δήμαρχοι, διψάνε να πούνε προτάσεις, έχουν αγωνία για το πώς θα πάρει μπρος. Θα μας πει σήμερα. Αν και συναντιόμαστε κατόπιν εορτής. Ζήσει χρόνο και γυρνάς όλη την Ελλάδα να βλέπεις κόσμο, είναι αλλιώς. Οπότε στην κυβέρνηση έχεις καθόλου τρόπο για αυτά. Εντάξει, έχετε τα θετικά της η περίοδος αυτή για μας. Ανασυγκροτούμαστε, ξαναβρίσκουμε τον εαυτό μας, τον πνευματισμό μας, την κοινωνία μας με τη βάση, το χρειαζόμαστε. Ανεξάρτητα από την επικοινωνία που να βλέπουμε στα πράγματα, είναι προφανέ ότι δεν είμαστε από την ίδια επικοινωνία. Το γεγονό ότι μα δίνεται ω χώρα το εκπαιδευτικό σύστημα ένα χρόνο χωρί αυτή την πίεση και μια ανάσα να μπορέσουμε να μα στοχαστούμε και να δούμε λίγο το μέλλον τη χώρα και τι διαφωνίε μα και τι συμφωνίε μα είναι καλό. Καλά. Δεν ξέρω πόσο ανάσα θα πάρουμε, γιατί τη φιλιά στο λαιμό μα την έχει πάλι. Οπότε τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Μας έχεις βάλει σε δύο καινούργια μνημόνια. Οπότε τώρα δεν έχεις περιθώριο να τα λες αυτά. Κοίταξε. Το μόνο σίγουρο, θα σε πάω στη Σύμη για να δεις πώς πραγματικά χτυπάει η καρδιά της ακριτικής Ελλάδας. Αυτό που είναι βέβαιο, Αλέξη μου, είναι ότι δεν υπάρχει περιθώριο για άλλες ψεύτικες ελπίδες. Ο ελληνικός λαός αυτό που ζητάει από όλους μας αυτή τη στιγμή είναι ειλικρίνεια. Θέλει να ξέρει που βρίσκεται, ποιες είναι οι προοπτικές του και τι πραγματικά μπορεί να γίνει για τον τόπο. Λοιπόν, δοκιμάστηκαν και τα μεγάλα λόγια και όλα αυτά και οι υποσχέσεις. Καταλάβανε όλοι που βρισκόμαστε. Από εδώ και πέρα, με τι γίνεται. Από εδώ και πέρα υπάρχει ένας δρόμος, ο δρόμος της εξόδου της κρίσης. Εγώ ετοιμάζω σχέδιο γι' αυτό. Να μου πεις και εσύ τι έχεις στο μυαλό σου. Εγώ μεγάλη περίεργη και μεγάλη προσοχή. Άλλωστε, έχετε καλέσει και στο συνέδριο. Βεβαίως. Θα έρθει. Θα πω, δεν ξέρω, είναι 30 Ιουνίου. 30 Ιουνίου.